Τη συνόδου της πρώτης ανεδείχθης υπερμαχός και θαυματουργός Θεοφόρες Πυρίδων πατήριμων, διόν εκράσι εν τάφο προσφορής και όφιλης χρυσούν μετέβαλες, και εν το μέρπιτας Αγίας σου ευχάς, αγγέλους έσχεση λειτουργούντας ιερότατε. Δόξα το σε δοξάσαντι, δόξα το σε στεφανώσαντι, δόξα το ενεργούν τη δία σου, πάσιν ιάματα. Πασατεύσεις του βίου καταλοιπών και του νουν ανυψώσαστες αρετές, το άκρα ζητήσας εφετών Παναίδινε, του δε Θείου Πνεύματος δοχείο γενομένος, τας ελάμψεις του εις δε δεξαιοσιεώθεν και την χάριν το θαυμάτων πλουτίσας παρέχει στη μία συν ιεράρχα εκάστοτε. Της πιστώσι προστρέχουσι πρεσβεύων Χριστό το Θεό των πτεσμάτων άφεσιν δωρήσαστε, της εορτάζουσι πόθο την Αγία μνήμη σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Αβραάμ το φιλόξενον ηλιφός, Ιακώβου Θεάκακον εσχικός, και Ιωβτάμ τον Μωυσέως το πλαστόν, Δαβίδο μου το πραόν αξίος του πνεύματος, ανεδείχθης πυρίδων δοχείων πανθαύμαστον, ο θένος Ηλίας γηκατήγαγες όμβρους, ποταμών τερεύματα Ελισέου τη χαρίτη, ιεραρχά διέστησας, πρέσβευε Χριστό το Θεό, των πτεσμάτων αφέσιν δωρήσαστε, εις εορτάζους υπόθω την Αγία μνήμην σου. Ενείτε αυτόν εν την πάνω και χορό, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνων, τες ουρανίες ακτήσει περιλαμβόμενος, και τη Χριστού δύναμη τας ιάσεις παρέχων, ψυχών και σωμάτων των πίστη και νυν, εκτελούντων την μνήμην σου. Θεό μακάριστε Πάτερ θαυματουργέ, μη ελείπεις υπερεύχεστε. Κύριε, το όνομά σου εις τον αιώνα και το μνημόσυνό σου εις γενεάν και γενεάν. Αλληλούια. Ενείτε αυτόν οι ουρανοί των ουρανών και το είδος το υπεράνω των ουρανών, ελεσάντωσαν το όνομα Κυρίου. Δι' αυτός είπε και γεννήθησαν, αυτός ενετήλατο και εκτίστησαν. Έστησεν αυτά εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος, πρόσταγμα έστατας Ιού παρελεύσετε. Ενείτε τον Κύριον εκ της γης δράκοντες και πάσε άβυσιν. Την χώρας αρχιών κρίσταλλος πνεύμα καταιγίδος, τα πλειούντα των λόγων αυτού. Τα όρη και πάντες η βουνή, ξυλά καρποφόρα και πάσε κέντρη. Εάνισκοι και παρθένοι πρεσβύτεροι με των νεωτέρων, ελεσάτωσαν το όνομα Κυρίου, ότι υψώθη το όνομα αυτού μόνου. Η εξομολόγησης αυτού επί γης και ουρανού και ύψος η κέρας λαού αυτού. Η προσπάση της οσής αυτού της Ισραήλ αγγίζοντι αυτό. Άσατε το Κυρίο άσμα και νόν η ένεσης αυτού εν εκκλησία οσίω. Φρανθεί το Ισραήλ επιτοπίσαν δι' αυτόν και ίσιον αγαλιάστοσαν επί το βασιλεί αυτόν. Ενεσά
θανάτωσαν το όνομα αυτού εν χορό, εν τυμπάνο και ψαλτηρίο ψαλάτωσαν αυτό. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαίωματά σου, απάλεμεν εκ μειώτων πλάσας με και εικόνης σου θεία τιμήσας, παραβάσει εντολής δε πάλης με πιστέψας εις γυναίξεις ελήφθη, εις το καθομείο συνεπανάγαγε το αρχαίον καλώς αναμορφώσαστε. Ευλογητός η Κύριε δίδαξον με τα δικαιώματά σου, εικόνη της αρήτου δόξης σου και στίγματα φέρον θεσμάτων. Αγίης Πατρός ημών, Σπυρίδωνος Επισκοπικού Θρηνευτών του Σταυματουργού, τη μνήμη επιτελούμε τον Αγίης Πατρός ημών Ιωάννου, Αρχιεπισκόπου Κωνσταντινούπολεως του Χρυσοστόμου, που την Θεία Μυσταγωγήν επετελέσαμε και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελεήσον και σώσον ημάς. Κύριε καταφυγή, εγεννήθης ημίν εν γενναία και γενναία, εγώ είπα Κύριε ελέησον με, ίασε την ψυχή μου ότι μαρτώσει. Κύριε προσεκατέφυγον διδαξόν με, το πίν το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου όψομεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου της γήνους κουσίσε, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Ελήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον